Τι θα σκεφτόσουν αν σου έλεγα ότι κάθε σου σκέψη, κάθε συναίσθημα, κάθε αναπνοή δεν συμβαίνει απλώς μέσα σου, αλλά αντυχεί, απλώνεται και διαμορφώνει ό,τι συμβαίνει γύρω σου. Ότι η πραγματικότητα που βλέπεις δεν είναι τυχαία, ούτε αποτέλεσμα συγκυριών, αλλά καθρέφτης των δονήσεων που εκπέμπεις κάθε στιγμή. Οι περισσότεροι άνθρωποι ζουν σαν να υπάρχει ένα αόρατο τζάμι ανάμεσα σε αυτούς και τον κόσμο, κι όμως δεν υπάρχει διαχωρισμός. Είσαι ήδη μέρος του πεδίου που προσπαθείς να επηρεάσεις, ήδη βυθισμένος σε αυτό, ήδη στέλνοντας σήματα, απλώς τα περισσότερα από αυτά είναι ασυνείδητα, διάσπαρτα, χαοτικά. Όταν ζεις έτσι, τα αποτελέσματα φαίνονται τυχαία, ανεξέλεγκτα, σχεδόν μαγικά και συχνά απογοητευτικά. Όμως υπάρχει ένα μυστικό που λίγοι συνειδητοποιούν. Δεν χρειάζεται να ελέγξεις κάθε σκέψη ή συναίσθημα. Το μόνο που χρειάζεται είναι να γίνεις συνειδητός παρατηρητής του εαυτού σου και να ευθυγραμμίσεις την ενέργειά σου, ώστε το σήμα που στέλνεις να γίνει καθαρό και ισχυρό. Από τη στιγμή που θα συνειδητοποιήσεις ότι ο κόσμος γύρω σου αντανακλά τις δονήσεις σου, η ζωή αρχίζει να μεταμορφώνεται με τρόπους που μοιάζουν σχεδόν υπερφυσικοί. Σε αυτό το ταξίδι θα ανακαλύψουμε πώς να μετατρέψουμε την ασυνείδητη ενέργεια σε συνειδητή δύναμη, πώς να γίνουμε δημιουργοί και όχι απλοί παρατηρητές και πώς να ξεκινήσουμε να βλέπουμε τις πρώτες συμπτώσεις και ευκαιρίες όχι ως τυχαία γεγονότα, αλλά ως απαντήσεις του πεδίου στις δονήσεις που ήδη εκπέμπουμε. Αυτό που μέχρι τώρα φαινόταν ακατανόητο ή χαοτικό θα αρχίσει να αποκτά νόημα. Και η πρώτη μας στάση σε αυτό το ταξίδι είναι η επίγνωση. Να καταλάβουμε ότι η δύναμη που αναζητάμε δεν βρίσκεται έξω, αλλά ήδη μέσα μας. Κοίτα γύρω σου. Τι βλέπεις? Άνθρωποι, αντικείμενα, γεγονότα, μια συνεχής ροή εικόνων και ήχων. Και αν σου έλεγα ότι όλα αυτά δεν υπάρχουν ανεξάρτητα από εσένα, ότι ο κόσμος που αντιλαμβάνεσαι δεν είναι παρά καθρέφτης των δονήσεων που εκπέμπεις, κάθε σκέψη σου, κάθε συναίσθημα, κάθε μικρή κραδασμική επιλογή που κάνεις, στέλνει ένα σήμα στο αόρατο πεδίο που διατρέχει την πραγματικότητα και η πραγματικότητα με τον δικό της τρόπο ανταποκρίνεται. Σκέψου για λίγο τις συμπτώσεις που έχεις βιώσει, μια συνάντηση που φαίνεται τυχαία, μια ευκαιρία που εμφανίζεται ξαφνικά, μια αίσθηση ότι όλα συνέβησαν ακριβώς τη στιγμή που έπρεπε. Δεν είναι τυχαία, δεν είναι θέμα τύχης. Είναι οι πρώτες αντανακλάσεις του πεδίου στις δονήσεις που έχεις ήδη στείλει. Το πεδίο ακούει τη συχνότητά σου, ακόμα και αν δεν την έχεις συνειδητοποιήσει, και οργανώνει γεγονότα που συντονίζονται μαζί της. Και εδώ έρχεται η ουσία. Η περισσότερη ενέργεια που στέλνουμε είναι ασυνείδητη. Το συνειδητό μας μυαλό, οι σκέψεις που προσέχουμε ή προσπαθούμε να ελέγξουμε, είναι μόνο η κορυφή του παγόβουνου. Κάτω από την επιφάνεια, το υποσυνείδητο λειτουργεί αθόρυβα αλλά ισχυρά, στέλνοντας σήματα που καθορίζουν την ποιότητα της ενέργειας μας. Εκεί βρίσκεται η δύναμη. Εκεί βρίσκεται το κλειδί για να μετατρέψουμε τυχαία, χαοτικά γεγονότα σε συνειδητές απαντήσεις του πεδίου. Όταν οι δονήσεις σου είναι διάσπαρτες ή αντιφατικές, η πραγματικότητα που αντανακλάται γύρω σου φαίνεται χαοτική, απρόβλεπτη, συχνά άδικη. Όταν όμως αρχίζεις να γίνεσαι συνειδητός των εσωτερικών σου καταστάσεων, όταν παρατηρείς τι πραγματικά νιώθεις και τι πραγματικά πιστεύεις κάτω από τις σκέψεις σου, τότε η επικοινωνία σου με το πεδίο καθαρίζει. Οι απαντήσεις που λαμβάνεις δεν είναι πια τυχαίες, είναι συντονισμένες. Είναι καθρέφτες που αντικατοπτρίζουν το εσωτερικό σου. Το πρώτο βήμα λοιπόν είναι η συνειδητοποίηση ότι η εξωτερική σου πραγματικότητα δεν είναι κάτι έξω από σένα. Δεν είναι ένα σύνολο γεγονότων που συμβαίνουν ανεξάρτητα. Είναι η αντανάκλαση των δονήσεων που ήδη εκπέμπεις. Και η πιο σημαντική πηγή αυτών των δονήσεων δεν είναι η συνειδητή σου σκέψη, αλλά το υποσυνείδητό σου. Εκεί
βρίσκεται η αρχή της δύναμης, εκεί βρίσκεται η αρχή του μετασχηματισμού. Πολλοί πιστεύουν ότι αρκεί να λένε τις σωστές λέξεις ή να επαναλαμβάνουν θετικές φράσεις για να αλλάξουν τη ζωή τους. Κι όμως, το υποσυνείδητο δεν ακούει τις λέξεις. Δεν ενδιαφέρεται για επιθυμίες που εκφράζονται επιφανειακά ή για λογικές διακηρύξεις. Το υποσυνείδητο ακούει τη γλώσσα των βιωμάτων, των συνήθειών, των βαθιών πεποιθήσεων που έχουν χαραχθεί σε κάθε κύτταρο του σώματός μας. Κάθε στιγμή που νιώθεις φόβο, αμφιβολία ή ανεπάρκεια, το υποσυνείδητο το καταγράφει και το εκπέμπει στο πεδίο γύρω σου, ανεξάρτητα από το τι λες ή σκέφτεσαι συνειδητά. Ακριβώς γι' αυτό πολλές τεχνικές τύπου affirmations αποτυγχάνουν. Το υποσυνείδητο δεν αναγνωρίζει την επιθυμία σου ως αλήθεια. Ουσιαστικά, οι λέξεις χωρίς συναίσθημα είναι απλώς διακοσμητικά πάνω στην πόρτα που δεν ανοίγει. Για να λειτουργήσει πραγματικά μια πρόθεση, χρειάζεται να στηριχθεί σε αληθινό συναίσθημα και βιωμένη εμπειρία. Μόνο τότε η ενέργεια που στέλνεις γίνεται συνεκτική και συντονισμένη με το πεδίο. Εδώ εισάγεται η έννοια της σύνδεσης με το πεδίο. Σκέψου το υποσυνείδητο σαν την πίσω πόρτα που οδηγεί στην αληθινή πραγματικότητα. Το συνειδητό είναι το προσκήνιο, οι λέξεις που βλέπουν οι άλλοι, ενώ το υποσυνείδητο είναι ο αόρατος κινητήρας, η δύναμη που καθορίζει την πραγματική εκπομπή σήματος. Μέσα από αυτή την πόρτα, κάθε συναίσθημα, κάθε συνήθεια, κάθε πεποίθηση καθορίζει τον τρόπο που η ζωή ανταποκρίνεται σε σένα. Το πρώτο βήμα για να γίνουμε δημιουργοί της πραγματικότητάς μας είναι να κατανοήσουμε αυτή την αόρατη αλληλεπίδραση, να παρατηρήσουμε ποιες πεποιθήσεις τρέχουν αθόρυβα μέσα μας, ποια συναισθήματα καθορίζουν τη δόνηση μας και πως όλα αυτά εκπέμπονται στο αόρατο πεδίο. Όταν αρχίζουμε να συνομιλούμε με το υποσυνείδητο και να το ευθυγραμμίζουμε με τις συνειδητές μας προθέσεις, ανοίγει η πίσω πόρτα προς την πραγματικότητα που θέλουμε να ζήσουμε. Μπορεί να νιώθεις την πίεση να ελέγχεις κάθε σκέψη σου, κάθε συναίσθημα, κάθε μικρή λεπτομέρεια της ζωής σου, σαν να μπορείς να χειριστείς τα πάντα. Αλλά η πραγματική δύναμη δεν κρύβεται στον μικροέλεγχο. Η στρατηγική δεν είναι να σταματήσεις κάθε αρνητική σκέψη ή αμφιβολία. Είναι να δημιουργήσεις ένα σήμα τόσο ισχυρό, τόσο συνεκτικό και συνεπές, που τα τυχαία κύματα της αμφιβολίας δεν θα μπορούν να το διαταράξουν. Σκέψου το έτσι. Μία φλόγα τρεμοπαίζει μέσα στη νύχτα, το μόνο εύκολο είναι να σβήσει από έναν άνεμο. Τώρα σκέψου έναν φάρο στη μέση της θάλασσας, σταθερό, ακτινοβολεί σταθερά μέσα στην καταιγίδα, οδηγώντας τα πλοία με βεβαιότητα. Αυτός είναι ο στόχος σου, να γίνεις ο φάρος, όχι η τρεμοπαίζουσα φλόγα. Το σήμα σου πρέπει να είναι σταθερό, σαφές, αμετακίνητο, ανεξάρτητα από το χάος γύρω σου. Και πώς το πετυχαίνουμε αυτό? Μέσα από την έννοια της συνεκτικότητας, coherence. Η συνεκτικότητα δεν είναι απλώς ένα όμορφο φιλοσοφικό ιδεώδες. Είναι η ευθυγράμμιση τριών βασικών συστημάτων, του μυαλού, της καρδιάς και του σώματος. Όταν οι σκέψεις σου, τα συναισθήματά σου και οι φυσικές σου αντιδράσεις χορεύουν στην ίδια συχνότητα, τότε η ενέργεια που εκπέμπεις δεν κατακαιρματίζεται. Σου επιτρέπει να στέλνεις ένα καθαρό, ισχυρό μήνυμα στο πεδίο γύρω σου, ένα μήνυμα που δεν μπορεί να αγνοηθεί. Σκέψου πόσες φορές ένιωσες διχασμένος. Θέλεις κάτι, αλλά νιώθεις φόβο. Οραματίζεσαι την επιτυχία, αλλά μέσα σου υπάρχει αμφιβολία. Στο υποσυνείδητο, αυτά τα αντιφατικά σήματα δημιουργούν θόρυβο, ένα ακατάστατο μήνυμα προς το πεδίο. Όμως όταν επιτυγχάνεται η συνεκτικότητα, οι σκέψεις σταθεροποιούνται, οι καρδιακοί παλμοί συντονίζονται με την πρόθεση και το σώμα σταματά να στέλνει αντιφατικά μηνύματα. Η δημιουργία ενός συνεκτικού σήματος δεν απαιτεί τέλεια σκέψη ή έλεγχο κάθε συναισθήματος. Απαιτεί ευθυγράμμιση, σταθερότητα και επίγνωση.
Όταν γίνεσαι συνεκτικός, η ενέργεια που εκπέμπεις μοιάζει με φάρο μέσα στη θύελλα, καθαρή, ισχυρή, ικανή να οργανώσει τα γεγονότα γύρω σου. Η συνειδητή σου πρόθεση γίνεται οδηγός και η πραγματικότητα αρχίζει να ανταποκρίνεται με ακρίβεια και συνέπεια. Σκέψου τη δύναμη που κρύβεται στις σκέψεις σου. Κάθε ιδέα, κάθε εικόνα, κάθε πρόθεση που περνά από το μυαλό σου στέλνει σήματα στο αόρατο πεδίο γύρω σου. Αλλά τα σήματα αυτά δεν αρκούν από μόνα τους. Χρειάζονται κάτι που τα ενισχύει, που τα μαγνητίζει, που τα κάνει να ακουστούν καθαρά. Και αυτό το κάτι είναι τα συναισθήματά σου. Τα συναισθήματα λειτουργούν σαν μαγνήτης. Δεν προσθέτουν απλώς ένταση, αλλά καθορίζουν την κατεύθυνση και την καθαρότητα της ενέργειας που εκπέμπεις. Σκέψου τις φορές που ένιωσες μία τυχαία συνάντηση να αλλάζει τη μέρα σου, μια ευκαιρία να εμφανίζεται ξαφνικά ή ένα γεγονός που φαινόταν συμπτωματικό αλλά είχε τεράστιο αντίκτυπο. Και αν σου έλεγα ότι δεν ήταν τυχαία, δεν ήταν σύμπτωση ούτε τύχη. Ήταν κβαντικά γεγονότα, στιγμές όπου οι δονήσεις που εξέπεμπες, τόσο συνειδητές όσο και υποσυνείδητες, προσέλκυσαν γεγονότα και ανθρώπους που συντονίζονταν μαζί τους. Κάθε συναίσθημα, κάθε βαθιά πεποίθηση, κάθε ενεργειακή στάση λειτουργεί σαν μαγνήτης που τραβάει τις κατάλληλες συγκυρίες στη ζωή σου. Και εδώ μπαίνει η πρακτική επίγνωση. Πριν προσπαθήσεις να αλλάξεις ή να ελέγξεις τον κόσμο γύρω σου, κοίτα μέσα σου. Παρατήρησε την αναπνοή σου. Νιώσε την ένταση στο σώμα σου. Πρόσεξε τα μικρά σήματα που εκπέμπεις, το τρέμουλο μιας αμφιβολίας, η χαρά μιας στιγμής, η απελευθέρωση μιας ανάσας. Κάθε λεπτομέρεια μετράει. Όταν παρατηρείς αυτά τα μικρά σήματα χωρίς κρίση, αρχίζεις να συνειδητοποιείς πώς το υποσυνείδητό σου μιλάει στο πεδίο. Η δύναμη δεν είναι απλώς στο να θέλεις κάτι ή να το σκέφτεσαι. Είναι στο να αισθάνεσαι σαν να το έχεις ήδη. Να δίνεις στο σήμα σου συναίσθημα, σαφήνεια, συνέπεια. Όσο περισσότερο η καρδιά σου συντονίζεται με το μυαλό και το σώμα, τόσο πιο δυνατά γίνονται τα σήματα που στέλνεις. Και όταν αυτά τα σήματα είναι καθαρά και ισχυρά, οι τυχαίες συναντήσεις, οι ευκαιρίες που εμφανίζονται ξαφνικά, οι συγχρονισμοί, όλα γίνονται φυσική αντανάκλαση της ενέργειας σου, όχι ατυχήματα. Αυτή είναι η αρχή του μαγνητισμού του συναισθήματος. Η συνειδητή παρατήρηση των μικρών λεπτομεριών μέσα σου, η σύνδεση με τη ροή των συναισθημάτων και η ευθυγράμμιση τους με τις προθέσεις σου. Όταν το κάνεις αυτό τακτικά, γίνεσαι ένας ενεργειακός μαγνήτης, έτοιμος να προσελκύσει και να καθοδηγήσει την πραγματικότητα γύρω σου, όχι ως τυχαίος θεατής, αλλά ως συνειδητός δημιουργός. Έχεις ήδη δει ότι οι σκέψεις στέλνουν σήματα, τα συναισθήματα τα μαγνητίζουν και το υποσυνείδητο καθορίζει την καθαρότητα της μετάδοσης. Τώρα φαντάσου να μπορείς να παίξεις έναν ενεργό ρόλο σε αυτή τη διαδικασία. Η συνειδητή πρόθεση δεν δημιουργεί κάτι νέο από το μηδέν. Ενισχύει το σήμα που ήδη εκπέμπεις. Όταν η πρόθεση σου συντονίζεται με τη φυσική ροή της ενέργειας σου, γίνεται ένας μαγνήτης που καθοδηγεί την πραγματικότητα προς εσένα, χωρίς καταναγκασμό, χωρίς πίεση. Το πρώτο βήμα είναι η επίγνωση. Παρατήρησε πότε το σώμα ή το μυαλό σου δεν είναι συνεκτικά. Νιώθεις ένταση, ανησυχία, πίεση. Ο νους τρέχει μπρος πίσω, η καρδιά νιώθει αμφιβολία, οι μύες σφίγγουν. Αυτή η ασυνέπεια δημιουργεί θόρυβο στο σήμα σου και μειώνει την επιρροή σου στο πεδίο. Η συνειδητή παρατήρηση είναι το πρώτο καθαριστικό βήμα. Χωρίς επίγνωση δεν μπορεί να υπάρξει ευθυγράμμιση. Το επόμενο βήμα είναι η χαλάρωση και η καθαρότητα. Απελευθέρωσε την ένταση από το σώμα. Άφησε την καρδιά σου να μαλακώσει. Άφησε την αναπνοή να γίνει βαθιά και σταθερή. Όταν η φυσική σου κατάσταση ηρεμεί, το σήμα που εκπέμπεις καθαρίζει, γίνεται σαφές, ισχυρό και συνεκτικό. Η συνειδητή πρόθεση μπορεί τώρα να εστιαστεί χωρίς αντίσταση. Τρίτο βήμα. Ενσωμάτωσε το συναίσθημα του «ήδη έχω» μέσα σου. Μην το σκέφτεσαι απλώς. Νιώσε το σαν πραγματικότητα τώρα.
Φαντάσου την ευημερία, την αγάπη, την επιτυχία, σαν να υπάρχουν ήδη μέσα στο σώμα και στη συνείδησή σου. Το συναίσθημα λειτουργεί σαν μαγνήτης, προσθέτει ένταση, πυκνότητα και καθαρότητα στο σήμα σου και το πεδίο αρχίζει να αντιλαμβάνεται την ενέργεια σαν γεγονός που ήδη υπάρχει. Όταν αυτά τα βήματα γίνονται τακτικά, η συνειδητή επίδραση στο πεδίο γίνεται φυσική ικανότητα. Ο μαγνητισμός που δημιουργείς δεν προκύπτει από προσπάθεια ή έλεγχο των εξωτερικών συνθήκων. Προκύπτει από την ισχυρή, συνεκτική, ευθυγραμμισμένη παρουσία σου. Η πραγματικότητα αρχίζει να ανταποκρίνεται, να ευθυγραμμίζεται με το σήμα σου, να εμφανίζει πόρτες, ευκαιρίες και συγχρονισμούς χωρίς να χρειάζεται να καταβάλεις προσπάθεια. Αυτό είναι το κλειδί. Όταν η πρόθεση, το σώμα, η καρδιά και το μυαλό συντονίζονται, η επίδρασή σου στο πεδίο γίνεται συνειδητή και αποτελεσματική. Δεν κυνηγάς την πραγματικότητα, τη μαγνητίζεις. Δεν προσπαθείς να ελέγξεις το αποτέλεσμα, το προκαλείς μέσα από την καθαρότητα και τη συνεκτικότητα του σήματος σου. Και όταν το καταφέρεις, η ζωή αρχίζει να ρέει σε συγχρονισμό μαζί σου, σαν να σε αναγνώρισε και σε ευθυγράμμισε με την πιο αυθεντική σου δόνηση. Ένα από τα μεγαλύτερα μυστήρια της δημιουργίας είναι ότι η δύναμη δεν προκύπτει από τον έλεγχο, αλλά από την παράδοση. Όχι από την παθητικότητα ή την παραίτηση, αλλά από την συνειδητή επιλογή να αφήσεις το πεδίο να οργανώσει τα γεγονότα, ενώ εσύ κρατάς τη δόνησή σου σταθερή. Σκέψου το σαν να κρατάς έναν φάρο μέσα σου. Δεν σπάς τα κύματα, ούτε ελέγχεις τη θάλασσα, απλώς ακτινοβολείς σταθερά και η θάλασσα κινείται γύρω σου, αναγνωρίζοντας την παρουσία σου. Εδώ είναι που πρέπει να ξεκαθαρίσουμε δύο έννοιες που πολλοί συγχέουν: άφεση και παραίτηση. Η άφεση, η συνειδητή παράδοση, ελαφρύνει το σώμα και το μυαλό. Αφήνει την ένταση, την πίεση, την ανησυχία, χωρίς να τα καταπιέζει ή να τα αρνείται. Αντίθετα, η παραίτηση καταπιέζει, κλείνει την καρδιά και την ενέργεια, δημιουργώντας στασιμότητα. Η πρώτη σε συντονίζει με το πεδίο, η δεύτερη σε αποσυντονίζει. Σκέψου ένα φυτό που φυτεύεται σε γόνιμο έδαφος. Δεν ελέγχει την ανάπτυξή του. Δεν αποφασίζει πότε θα βλαστήσει, πότε θα ανθίσει, πότε θα μεγαλώσει. Αξιοποιεί το περιβάλλον του, αναπνέει, ρουφά το φως, γέρνει προς τον ήλιο. Η ανάπτυξή του προκύπτει όχι από αγώνα ή έλεγχο, αλλά από την συνεπή παρουσία του μέσα στις συνθήκες που του παρέχονται. Το ίδιο συμβαίνει και με τον άνθρωπο όταν μαθαίνει να παραδίδεται. Η πρακτική της άφεσης ξεκινά με το να παρατηρείς πού κρατάς ένταση, πού μικροδιαχειρίζεσαι τη ζωή σου, τις καταστάσεις, τους ανθρώπους γύρω σου. Στη συνέχεια, επιλέγεις συνειδητά να αφήσεις την ανησυχία και την ανάγκη ελέγχου. Αφήνεις τη ροή να κάνει τη δουλειά της, χωρίς να αποσυντονίζεσαι. Και τότε γίνεσαι το σήμα. Το σήμα που το πεδίο αναγνωρίζει και στο οποίο ευθυγραμμίζεται. Η παράδοξη αλήθεια είναι αυτή. Όσο περισσότερο προσπαθείς να ελέγξεις, τόσο περισσότερο αντιστέκεται η ζωή. Όσο περισσότερο παραδίδεσαι συνειδητά, τόσο περισσότερο η πραγματικότητα συνεργάζεται μαζί σου. Στον πυρήνα της δημιουργίας δεν υπάρχει βία ούτε πίεση, υπάρχει συντονισμένη ενέργεια. Και η παράδοση είναι η γέφυρα που μετατρέπει την εσωτερική σου ισχύ σε εμφανή αποτελέσματα, χωρίς κόπο, χωρίς αγώνα, απλώς με την σταθερή παρουσία του φωτός που ακτινοβολείς μέσα σου. Μέχρι τώρα έχουμε μιλήσει για δονήσεις, υποσυνείδητο, συνεκτικότητα και άφεση. Τώρα έρχεται η στιγμή της μετάβασης από τη θεωρία στην ύπαρξη. Δεν πρόκειται να γίνεις απλώς ένας παρατηρητής που ελπίζει ότι η πραγματικότητα θα αλλάξει. Πρόκειται να γίνεις ο ίδιος το κβαντικό γεγονός. Η ενέργεια που εκπέμπεις, η συνέπεια που διατηρείς, η συχνότητα που στέλνεις στο πεδίο γίνονται η νέα βάση της πραγματικότητας σου. Δεν χρειάζεται τελειότητα. Δεν χρειάζεται να καταστείς αλάνθαστος, ούτε να καταπιέσεις κάθε σκέψη ή συναίσθημα που περνάει από μέσα σου.
Αυτό που χρειάζεται είναι συνέπεια και ισχυρή βάση. Σαν φάρο σε μια θάλασσα ταραγμένη, η σταθερή σου δόνηση δεν ελέγχει τα κύματα, τα κατευθύνει, τα οργανώνει, τα συγχρονίζει με την παρουσία σου. Η σταθερότητά σου, η ενσώματη επίγνωση, γίνεται η πηγή από την οποία η πραγματικότητα αντλεί πληροφορία για να οργανωθεί γύρω σου. Τα στάδια αυτής της μετάβασης είναι απλά αλλά βαθιά μεταμορφωτικά. Πρώτο, παρατήρηση και επίγνωση. Να βλέπεις πότε η ενέργεια σου είναι διάσπαρτη, πότε η καρδιά και το μυαλό σου μιλούν σε διαφορετικές γλώσσες, πότε το σώμα σου κουβαλά ένταση που μπλοκάρει το σήμα. Δεύτερο, ευθυγράμμιση. Φέρνεις το μυαλό, την καρδιά και το σώμα σε αρμονία, σαν να συντονίζεις 3 χορδές ώστε να παράγουν μια καθαρή μελωδία. Τρίτο, αφή και εμπιστοσύνη. Αφήνεις τον έλεγχο και εμπιστεύεσαι το πεδίο, γνωρίζοντας ότι η δική σου συνέπεια και σταθερότητα είναι η πρόσκληση που η πραγματικότητα δεν μπορεί να αγνοήσει. Κάθε στιγμή που εκπέμπεις με συνέπεια, κάθε αναπνοή που κρατάς με επίγνωση, κάθε συναίσθημα που αφήνεις να κυλήσει χωρίς αντίσταση, σε φέρνει πιο κοντά σε μια ζωή όπου δεν κυνηγάς πια τα γεγονότα. Γίνεσαι ο ίδιος η αιτία, η δόνηση που δημιουργεί, η παρουσία που οργανώνει την πραγματικότητα. Όταν το καταλάβεις και το ενσωματώσεις, η θεωρία πάβει να είναι απλώς ιδέα, γίνεται η ίδια η ζωή που ζεις κάθε μέρα σε κάθε στιγμή. Φτάνουμε τώρα στο τέλος αυτού του ταξιδιού, αλλά όχι στο τέλος της διαδικασίας. Ας ανακεφαλαιώσουμε. Μιλήσαμε για το υποσυνείδητο, αυτή την αόρατη πίσω πόρτα που καθορίζει τι γίνεται πραγματικότητα, για τη συνεκτικότητα μεταξύ μυαλού, καρδιάς και σώματος, την συνεκτικότητα που μετατρέπει τη διάσπαρτη ενέργεια σε ισχυρό, σταθερό σήμα, για την παραδοχή και την παράδοση, την άφεση που ανοίγει το πεδίο αντί να το καταπιέζει, και τέλος για την ενεργή παρουσία, το να γίνεις ο ίδιος το σήμα που οργανώνει την πραγματικότητα γύρω σου. Κάθε ένα από αυτά τα στοιχεία είναι ένας πυλώνας της ενσώματης δημιουργίας. Και τώρα έρχεται η πιο σημαντική ιδέα. Δεν χρειάζεται να κυνηγάς την αλλαγή. Δεν χρειάζεται να αγωνίζεσαι, να πιέζεσαι, να προσπαθείς να ελέγξεις κάθε λεπτομέρεια. Η αλλαγή δεν έρχεται σαν ανταμοιβή για προσπάθεια. Έρχεται όταν γίνεσαι η αλλαγή. Όταν η δόνησή σου, η στάση σου, η συνειδητότητά σου γίνονται το σήμα που η πραγματικότητα αναγνωρίζει. Όταν δεν προσπαθείς πια να δημιουργήσεις κάτι έξω σου, αλλά εκπέμπεις συνειδητά από μέσα σου τη δόνηση που έχεις ήδη μέσα. Και εδώ μπαίνει η δική σου συμμετοχή. Σκέψου τη λέξη που θα γίνει το σήμα σου αυτή τη στιγμή. Μπορεί να είναι ροή, πίστη, ευγνωμοσύνη ή οποιαδήποτε άλλη λέξη νιώθεις ότι αντικατοπτρίζει την εσωτερική σου συχνότητα. Άφησε αυτή τη λέξη να γίνει η πηξίδα σου, γράψε την στα σχόλια, φώναξε την στη συνείδησή σου, κάνε την δική σου δόνηση που εκπέμπεται στο πεδίο. Κάθε φορά που θα την επαναφέρεις στη μνήμη σου, ανανεώνεις το σήμα σου και ενισχύεις τη συνειδητή σου παρουσία. Και τέλος, θέλω να σε αφήσω με μία ερώτηση για εσωτερικό στοχασμό, μια πρόκληση που ανοίγει την πόρτα για την επόμενη φάση της ζωής σου. Θα διαλέξεις να ευθυγραμμιστείς πλήρως με την πραγματικότητα που πάντα ήταν ήδη συνδεδεμένη μαζί σου. Θα αφήσεις το υποσυνείδητο, το σώμα, η καρδιά και το μυαλό σου να συντονιστούν σε μια συνεκτική, ισχυρή συχνότητα, ώστε η ζωή να αρχίσει να ανταποκρίνεται σε σένα, αντί να τρέχεις πίσω από γεγονότα. Η απάντηση σε αυτή την ερώτηση δεν χρειάζεται να έρθει τώρα, φτάνει να την αισθανθείς. Κάθε αναπνοή, κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα μπορεί να γίνει μέρος αυτού του σήματος. Και καθώς το κάνεις, θα συνειδητοποιήσεις κάτι βαθύ. Η ζωή δεν είναι κάτι που πρέπει να αλλάξεις ή να κατακτήσεις. Είναι κάτι που ήδη σε περιμένει, συγχρονισμένο με τη δική σου ενέργεια. Πάντα ήταν εκεί, πάντα σε ακούει, πάντα σε αντανακλά. Αυτή είναι η δύναμη του να ζεις ως σήμα.
Και τώρα η επιλογή είναι δική σου. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.